Ολυμπιακός άρχισε να φθήνει. Δεν ήταν, όπως είπαμε, η ομάδα η ισχυρή αυτή που ήταν του 50. Ήτανε τα τελευταία παιχνίδια των μεγάλων παιχτών του Ολυμπιακού, του Μπέμπη, του Κοτρίδη, που παίξαν και λίγο και με τη Σάντος, αλλά ήταν τα τελευταία τους, γι' αυτό και παίξαν και ένα ημίχρονο και δώσαν τη θέση τους σε νέα παιδιά. Η εποχή αυτή λοιπόν όλοι περιμένανε τα αποτελέσματα, τι αποτέλεσμα θα φέρει κάθε ομάδα του ΠΟΚ με την ξένη ομάδα που θα φέραμε, μεγάλα ονόματα φέραμε την εποχή αυτή. Έτσι ήρθε η Σάντος, η οποία είχε κάνει μια περιοδεία στην Ευρώπη, δεν είχε χάσει κανένα παιχνίδι στην πορεία της αυτή και ήρθε να παίξει και με τις τρεις ομάδες του ΠΟΚ. Σε αυτό το παιχνίδι, παρακολουθώντας, λέω στον κύριο Σιμονόφσκι, τον τότε προπονητή, να με αφήσει να πιάσω τον Πελέ. Και χαριτολογώντας και αυτός μου λέει: αυτό δεν βλέπεις, Κώστα, αυτό δεν μπορεί να πιάσει ούτε τρεις παίκτες μαζί. Τέλος πάντων, όταν ήρθε η στιγμή του αγώνα, εγώ είχα δει κάτι στον Πελέ από μόνος μου, δηλαδή, γιατί φύση μπορούσα να φυλάξω και άτομα λόγω της ανασταλτικής δυνατότητας που είχα. Πελέ, κατόρθωσα και τον αντιμετώπισα. Ολυμπία και μεγάλε, Ολυμπία και τρανέ,